Με φόντο τη βία που κυριάρχησε τον 20ο αιώνα, μια γυναίκα γυροφέρνει την Ευρώπη συντροφιά με τον αγαπημένο της. Ένα αντιπολεμικό κείμενο, ύμνος στις θηλυκές αξίες. Γοητεία, τρυφερότητα, αγάπη, συναίσθημα, επινοητικότητα, ανθρωπιά είναι το υφάδιστο στη μόνη της ζωής. Όλη νύχτα οι γυναίκες ζύμωναν ψωμιά, 300 καρβέλια, τα 200 τυχλιάρικα. Πώς να φουσκώσει το προζύμι πριν την ώρα του, παραγεμισμένο λίρες στα σωθικά του για την έξοδο. 200 αποτυχημένες βασιλόπιτες ψήθηκαν εκείνο το βράδυ, όπως στις μασίνες, στους φούρνους, στον κήπο. Η μάνα κράτησε μόνο τη βέρα της. Την κοιτούσε και της μίλαγε. Ήταν πάντα κάπως ονειροπαρμένη η μάνα. Κομμάτι αλαφρουίσκιωτη. Τα έλεγε ψιθυριστά. Δεν έβγαινε νόημα. Σκόρπιες λέξεις, δαχτυλίδια, μηδενικά, ζάχαρη, προζύμια. Βούργωναν τα μάτια της και μετά γελούσε. Σχημάτιζε μηδενικά με το δάχτυλο στον αέρα. Έπεφτε πάνω στον πατέρα, τον αγκάλιαζε, τον φιλούσε. Έβαζε το χέρι της πάνω στην καρδιά του και έπειτα το δικό του στην καρδιά της και του έλεγε «Ζάχαρη» και τον χάιδευε. «Προζύμι» και τον φιλούσε. «Φαγάκι για τις ρίζες μας» και γελούσε. Η μάνα πάντα γελούσε. Έτσι απολάμβανε τη χαρά και με τον ίδιο τρόπο αντιμετώπιζε και την οδύνη. Ντυμένη στα λευκά, περπατούσε εκείνο το βράδυ στους κήπους και χάιδευε τα τριαντάφυλλα. Ψιθύριζε γλυκόλογα στα έλατα και τους χαμογελούσε. Έκλεινε στη μνήμη τις τελευταίες εικόνες του κόσμου της που κατέρεε. Ούτε μια στιγμή δεν γύρισε πίσω να κοιτάξει τα συντρίμια. Είχε αυτό το χάρισμα η μάνα, το πνεύμα του σπιτιού. Δεν έφυγε ποτέ από το σπίτι της. Ακόμα και σήμερα περπατά ολόλευκη, αόρατη φιγούρα ανάμεσα στους καθημερινούς επισκέπτες. Σκύβει, χαϊδεύει τα παιδάκια και τα φυλά στα μάγουλα. Εκείνα παραξενεύονται από το αγέρι που τους ανακατεύει τα μαλλιά και τους θοπεύει στο μέτωπο, γιατί όλα αυτά συμβαίνουν όταν στο λόφο επικρατεί τέλεια άπνοια. Τότε κάνει τις βόλτες της στον κήπο η μάνα. Όταν τριγυρνά στα δωμάτια, ένα λεπτό άρωμα κανέλας πλανιέται στο χώρο. Κανένας δεν θα ξεσπιτώσει την κυρά του σπιτιού.